Οι εταιρείες λατρεύουν ένα μόνο πράγμα, το εισόδημα. Και ειδικά όταν αυτό είναι σταθερό και επαναλαμβανόμενο. Και πλέον έχουμε φτάσει όλοι στο σημείο να αγανακτούμε από τον αριθμό των συνδρομών που μας φορτώνονται κάθε μήνα. Netflix, Disney+, Spotify, Adobe Creative Cloud, Cloud Storage, Antivirus, Password Managers, Mobile Apps, μέχρι και τα πιο ασήμαντα utilities που παλαιότερα θα αγόραζες μία φορά και θα τελείωνες, τώρα ζητούν μηνιαία ή ετήσια συνδρομή. Και το πρόβλημα είναι ότι κάθε μία από αυτές μοιάζει μικρή όταν τη βλέπεις μόνη της. 5 ευρώ το μήνα, 10 ευρώ το μήνα, 15 ευρώ το μήνα, μόνο που όταν τις βάλεις όλες μαζί, ξαφνικά δεν μιλάμε για μικρό ποσά, μιλάμε για έναν μόνιμο λογαριασμό που τρέχει κάθε μήνα. Είτε χρησιμοποιείς την υπηρεσία, είτε όχι. Και αυτό ακριβώς είναι το όνειρο κάθε εταιρείας. Όχι να σε πείσει μία φορά να αγοράσεις κάτι, αλλά να σε βάλει σε μία μόνιμη χρέωση που ξεχνάς, συνηθίζεις ή βαριέσαι να ακυρώσεις. Το προϊόν πάβει να είναι κάτι που αγοράζεις. Γίνεται κάτι που νοικιάζεις επαόριστον. Το συνδρομητικό μοντέλο χρέωσης είναι ακριβώς αυτό που τους εξασφαλίζει αυτή τη συνεχή ροή εσόδων. Πέρα όμως από το επαναλαμβανόμενο κόστος που καλείται να πληρώσει ο χρήστης, έχει πολλά ακόμη μειονεκτήματα για τα οποία θέλω να μιλήσω σε αυτό το βίντεο. Το μεγαλύτερο όφελος από αυτό το μοντέλο το έχουν οι εταιρείες που παρέχουν υπηρεσίες μέσω cloud. Ο χρήστης ανεβάζει και αποθηκεύει εκεί το υλικό του, ενώ η εταιρεία ελέγχει πλήρως την τιμή του αποθηκευτικού χώρου, τους όρους χρήσης και τελικά την πρόσβαση στην ίδια την υπηρεσία. Και εδώ βρίσκεται το πρώτο και σημαντικότερο πρόβλημα. Ο χρήστης γίνεται όμηρος της εταιρείας. Ας ξεκινήσουμε από την Adobe, που ήταν από τις πρώτες που καθιέρωσαν το συνδρομητικό μοντέλο. Κάποτε, για να αγοράσεις το Photoshop ή το Creative Suite, έπρεπε κάποιος να ξοδέψει πάνω από 1.500 ευρώ. Και αυτό μέχρι την επόμενη αναβάθμιση του πακέτου, που και πάλι θα είχε υψηλό κόστος. Η Adobe εμφανίστηκε με την πρωτοφανή για τα δεδομένα τότε ιδέα, το να προσφέρει το όλο πακέτο της με 50 ευρώ το μήνα. Ιδέα που πολλοί αποδέχτηκαν θετικά, καθώς είχε πολύ χαμηλότερο κόστος και πολύ περισσότερος κόσμος μπορούσε να δουλέψει με τις ακριβές εφαρμογές Adobe και να ανοίξει τους ορίζοντες του. Όμως αυτό που δεν υπολόγισαν τότε ήταν το αντίκτυπο που θα είχε στην αγορά, με πολλές άλλες εταιρείες να ακολουθούν το ίδιο μοντέλο συνδρομών. Σιγά σιγά οι χρήστες άρχισαν να αντιλαμβάνονται που έμπλεξαν, αφού πλέον το λογισμικό που αγόραζαν και ήταν δικό τους να το χρησιμοποιήσουν όσο θέλουν, πλέον δεν τους ανήκει και απλά μπορούν να το χρησιμοποιήσουν μόνο για όσο διάστημα το πληρώνουν. Αν ένας χρήστης σταματούσε πλέον να πληρώνει, δεν μπορεί πλέον να ανοίξει τα αρχεία που δημιούργησε. Και η Adobe έχει επινοήσει ακόμη περισσότερους τρόπους για να δυσκολεύει την πρόσβαση στα αρχεία, ακόμη και όταν αυτά μπορούν θεωρητικά να ανοίξουν με συμβατό λογισμικό. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι το Adobe Fonts. Η εταιρεία προσφέρει πρόσβαση σε μια τεράστια συλλογή γραμματοσυρών, αλλά μόνο για όσο διάστημα ο χρήστης διατηρεί ενεργή τη συνδρομή του στο Creative Cloud. Αν σταματήσει να πληρώνει και επιχειρήσει να ανοίξει για παράδειγμα ένα αρχείο PSD σε άλλη εφαρμογή, δεν θα έχει πλέον πρόσβαση στις γραμματοσυρές που χρησιμοποίησε. Το αρχείο μπορεί να ανοίξει, αλλά το κείμενο ενδέχεται να αντικατασταθεί, να αλλάξει μορφοποίηση και τελικά ολόκληρο το σχέδιο να μην εμφανίζεται σωστά. Το αρχείο παραμένει δικό σου. Τα απαραίτητα στοιχεία για να ανοίξει όπως το δημιούργησες όμως παραμένουν δεμένα με τη συνδρομή. Με λίγα λόγια, ο στόχος είναι να κρατάει όμηρο το χρήστη και με κάθε τρόπο να μην του επιτρέψει να έχει τίποτα δικό του, όπως εφαρμογές ή γραμματοσυρές. Για να καταλάβετε πόσο τοξική είναι η όλη φιλοσοφία τους, η Adobe παρέχει το Lightroom Classic για επεξεργασία φωτογραφιών που γίνεται τοπικά στο μηχάνημα του χρήστη, όπως έχει και το Lightroom που βρίσκεται στο Adobe Cloud για αποθήκευση των φωτογραφιών. Αν θες για παράδειγμα να χρησιμοποιήσεις το Lightroom στο iPad, είσαι υποχρεωμένος να χρησιμοποιήσεις το Adobe Cloud, με φυσικά το ανάλογο κόστος αν ο χώρος γεμίσει. Και πλέον η Adobe δεν κρατάει όμηρο μόνο τις εφαρμογές και τις γραμματοσυρές, αλλά και το ίδιο το υλικό που παράγεις, όπως φωτογραφίες ή βίντεο. Και ναι, υπάρχει τρόπος να μεταφέρεις τις φωτογραφίες σου από το cloud της τοπικά στο μηχάνημα, αλλά πιστεύει ότι ο χρήστης δεν θα μπει στη διαδικασία να αλλάξει workflow και πολλοί χρήστες απλά συνεχίζουν να πληρώνουν. Και όλα αυτά για φωτογράφους και βιντεογράφους, αλλά από τα χέρια της Adobe δεν γλιτώνουν και 3D artist. Οι εφαρμογές της τότε algorithmic, όπως το Substance Designer και Painter, ήταν εφαρμογές που αγόραζε ο χρήστης μία φορά και χρησιμοποιούσε όσο ήθελε.
Πλέον αυτές παρέχονται κυρίως μέσω ξεχωριστής συνδρομής της Adobe, αλλά ευτυχώς κάποιες παραμένουν και διαθέσιμες στο Steam για μόνιμη αγορά. Το σχέδιο της Adobe είναι ότι δεν δίνει όλες τις εφαρμογές Substance στο Steam. Από το Steam λείπουν για παράδειγμα το Sampler, το Stager και η πρόσβαση στο 3D Asset Library, με αποτέλεσμα όσοι χρήστες θέλουν να έχουν πρόσβαση σε αυτά τα εργαλεία να πρέπει να πληρώσουν επιπλέον 60 ευρώ το μήνα συνδρομή. Έτσι, αν κάποιος είναι 3D artist και δουλεύει Photoshop, Premiere, After Effects και θέλει τις εφαρμογές της Substance, θα πρέπει να πληρώνει 82 ευρώ το μήνα για το Creative Cloud και άλλα 60 ευρώ το μήνα για το Substance. 142 ευρώ το μήνα ή 1.700 ευρώ το χρόνο. Και αν σταματήσεις να πληρώνεις, δεν μπορείς να ανοίξεις τα αρχεία σου ή τα αρχεία των πελατών σου. Δεν έχεις πρόσβαση στις γραμματοσυρές σου, δεν μπορείς να επεξεργαστείς ή να μεταφέρεις εύκολα αλλού τις φωτογραφίες σου από το cloud, ούτε έχεις πρόσβαση πλέον στα εργαλεία Substance και ό,τι υλικά δημιούργησες με αυτά. Αν κάποιος πελάτης σου ζητήσει αλλαγές, τότε είσαι υποχρεωμένος να πληρώσεις πάλι 1.700 ευρώ. Και ναι, είναι ετήσια η δέσμευση για να πάρεις αυτή την εκπληκτική τιμή. Με λίγα λόγια, το λογισμικό που χρησιμοποιείς δεν σου ανήκει. Αυτό το έχουμε καταλάβει. Το χειρότερο όμως είναι ότι δεν σου ανήκει πραγματικά ούτε η δυνατότητα να επεξεργαστείς τη δουλειά που δημιούργησες όσο πλήρωνες. Τα αρχεία υπάρχουν, αλλά χωρίς τη συνδρομή γίνονται κλειδωμένα projects. Οι γραμματοσυρές λείπουν, τα cloud αρχεία δεν μεταφέρονται εύκολα, τα substance materials δεν τροποποιούνται και αν ένας πελάτης ζητήσει μια απλή αλλαγή σε ένα παλιό project, θα πρέπει να ξαναμπεί στο ίδιο σύστημα πληρωμών. Και αν αυτό δεν είναι μορφή επαγγελματικής ομηρίας, τότε δύσκολα βρίσκω πιο ακριβή λέξη. Και τα προηγούμενα χρόνια έκανε αυξήσεις, όπως το 2018. Η Adobe αύξησε την τιμή του Creative Cloud Labs από $50 σε 53 το μήνα, δηλαδή περίπου 6% αύξηση. Δεν ήταν τεράστια αύξηση από μόνη της, αλλά ήταν το πρώτο καθαρό μήνυμα. Τώρα που το μοντέλο έχει εδραιωθεί, μπορούμε να αλλάξουμε την τιμή και κανείς δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Αλλά οι αυξήσεις συνεχίστηκαν και κάπου στο 2022 η τιμή έφτασε τα 74 ευρώ για το Creative All Apps, ενώ σήμερα η τιμή του είναι 82 ευρώ για το Creative Cloud. Το ίδιο έκανε και με το Photography Plan, που το ξεκίνησε ως πλάνο με Photoshop και Lightroom και κόστιζε μόλις 10 ευρώ για φωτογράφους. Εκατομμύρια κόσμος έκανε σύνδρομη. Πλήρωνε επί σειρά ετών και δημιούργησε libraries με χιλιάδες φωτογραφίες. Πλέον, το ίδιο πακέτο το χρεώνει 25 ευρώ και όλοι οι φωτογράφοι που έχουν δεσμευτεί από την αρχή συνεχίζουν να πληρώνουν γιατί δεν μπορούν εύκολα να αλλάξουν workflow. Και οι αυξήσεις δεν θα σταματήσουν. Γιατί αυτή η εταιρεία έχει απίστευτη δύναμη και έχει εδραιωθεί στην αγορά σαν το industry standard. Και παρόλο που υπάρχουν ανταγωνιστές αυτή τη στιγμή, θα είναι πολύ δύσκολο να την εκθρονήσουν. Ορισμένες εταιρείες χτίζουν το σχέδιο να κρατήσουν κλειδωμένους τους χρήστες στα συστήματά τους εδώ και δεκαετίες. Για παράδειγμα, η Google που το Μάιο του 2013 έδωσε 15 GB δωρεάν για email. Αρχικά φάνταζε γενναιόδωρο και ο στόχος ήταν να αρχίσει να χτίζει το user base της και να κάνει όσους περισσότερους χρήστες να είναι εξαρτημένοι από τις υπηρεσίες της. Και ενώ τα 15 GB αρχικά φάνταζαν πάρα πολλά για email, η Google σιγά σιγά άρχισε να αποθηκεύει στα ίδια 15 GB διαφορετικές υπηρεσίες όπως τα Google Docs ή backup φωτογραφιών από τα κινητά Android. Έτσι ο χώρος που κάποτε ήταν πολύ γενναιόδωρος ξαφνικά γεμίζει πολύ πιο γρήγορα από ό,τι περίμενε κάποιος και πλέον πολλοί χρήστες έχουν βρεθεί στη θέση να τους ζητάει η Google επιπλέον χρήματα για να συνεχίσουν να χρησιμοποιούν τις υπηρεσίες της. Και η μετάβαση κάπου αλλού δεν είναι ιδιαίτερα εύκολη, αφού το να εξάγεις τα δεδομένα του email ή των Google Docs δεν είναι ιδιαίτερα απλό και με κίνδυνο να χάσεις συνημένα, metadata και η έβρεση ενός παλιού email που είναι εύκολη χρησιμοποιώντας για παράδειγμα το Gmail Web Client μπορεί να γίνει πολύ πιο πολύπλοκη αν εξάγουμε τα δεδομένα. Εν τω μεταξύ, αν αφήσεις το χώρο να περάσει το όριο των 15 GB, η Google θα μπλοκάρει τελείως το email σου. Δεν θα μπορείς να λάβεις κανένα email και θα κάνει bounce. Ο αποστολέας θα νομίζει ότι ο λογαριασμός δεν υπάρχει και το αποτέλεσμα είναι ότι δημιουργεί μεγάλο disruption στους χρήστες. Και αυτός είναι ο τρόπος που μακροχρόνια σχεδίασε για να τους κρατήσει ομήρους. Έτσι, πολλοί χρήστες προτιμούν απλά να πληρώνουν για έξτρα αποθηκευτικό χώρο από το να μπουν στη διαδικασία να αλλάξουν τις υπηρεσίες που χρησιμοποιούν. Και η πληρωμή αυτή θα είναι εφόρου ζωής, με ό,τι αυξήσεις επιβάλλει η Google, χωρίς να έχει κανένα έλεγχο ο χρήστης. Και δεν είναι μόνο η Google.
και η Yahoo άρχισε να στέλνει πρόσφατα emails για επιπλέον αγορά χώρου σε όσους επιθυμούν να συνεχίσουν να χρησιμοποιούν το Yahoo Mail. Και μιλάμε για πολλά εκατομμύρια κόσμο που δεν υπολόγισε αυτό το έξοδο όταν ξεκίνησε να χρησιμοποιεί αυτές τις υπηρεσίες. Η αλλαγή email δεν είναι καθόλου απλή υπόθεση. Για πολλούς χρήστες, το email δεν είναι απλώς ένας τρόπος επικοινωνίας. Είναι το κεντρικό σημείο ταυτοποίησης για τράπεζες, κυβερνητικές υπηρεσίες, λογιστικά συστήματα, ασφαλιστικούς φορείς, επαγγελματικούς λογαριασμούς και συνδρομητικές υπηρεσίες. Αν ένας χρήστης χάσει την πρόσβαση σε αυτό το email ή αναγκαστεί να το αλλάξει, η διαδικασία μπορεί να γίνει εξαιρετικά προβληματική. Πολλές υπηρεσίες βασίζονται στο email για επαναφορά κωδικού, επιβεβαίωση ταυτότητας, ειδοποίηση ασφαλείας, two-factor authentication. Σε ορισμένες περιπτώσεις, αν δεν έχεις πρόσβαση στο παλιό email, δεν μπορείς εύκολα να αποδείξεις ότι ο λογαριασμός είναι δικός σου. Αυτό μπορεί να δημιουργήσει σοβαρά προβλήματα, ειδικά όταν μιλάμε για υπηρεσίες όπως τράπεζες, δημόσιες πλατφόρμες, φορολογικά συστήματα, επαγγελματικούς λογαριασμούς ή cloud υπηρεσίες που υπάρχουν αρχεία τιμολόγια, συμβόλαια και δεδομένα πελατών. Η αλλαγή ενός email μπορεί να σημαίνει ώρες επικοινωνίας με την υποστήριξη, επιπλέον ελέγχους ταυτότητας, καθυστερήσεις, προσωρινό αποκλεισμό από υπηρεσίες ή ακόμη και απώλεια πρόσβασης σε κρίσιμες πληροφορίες. Έτσι, οι εταιρείες δεν πουλάνε απλώς λογισμικό. Δημιουργούν ένα περιβάλλον εξάρτησης, όπου ο χρήστης αναγκάζεται να πληρώνει συνεχώς συνδρομές και να αποδέχεται κάθε αύξηση τιμής. Επειδή η δουλειά του, το email του, τα αρχεία του και τα project των πελατών του είναι κλειδωμένα μέσα στο δικό του οικοσύστημα. Η Apple εφαρμόζει μια παρόμοια τακτική, αλλά με πιο αθόρυβο τρόπο. Στο iPhone, η αποθήκευση φωτογραφιών και βίντεο στο iCloud παρουσιάζεται σχεδόν σαν φυσική προέκταση της συσκευής. Η διαδικασία είναι τόσο αόρατη για τον χρήστη που πολλοί καταλήγουν να πιστεύουν ότι οι φωτογραφίες τους κάπως υπάρχουν κάπου με ασφάλεια και ότι ο χώρος είναι πρακτικά απεριόριστος. Μόνο που αυτό δεν ισχύει. Κάποια στιγμή ο χρήστης θα λάβει την ειδοποίηση ότι το iPhone δεν μπορεί να κάνει backup στο iCloud επειδή δεν υπάρχει αρκετός διαθέσιμος χώρος. Ή θα αρχίσει να βλέπει προειδοποιήσεις ότι οι φωτογραφίες, τα βίντεο και τα αρχεία δεν συγχρονίζονται πλέον σωστά. Και εκεί εμφανίζεται ξανά η ίδια λύση. Πληρώστε μεγαλύτερο πακέτο iCloud Storage. Το πρόβλημα είναι ότι αυτό δεν είναι ένα εφάπαξ κόστος. Είναι μια συνδρομή που πρακτικά ακολουθεί το χρήστη για όσο θέλει να έχει αυτή την ευκολία. Αν δεν πληρώσει, τα backups σταματούν, οι νέες φωτογραφίες μπορεί να μην ανεβαίνουν στο cloud, τα μηνύματα και άλλα δεδομένα μπορεί να μην έχουν backup και σε περίπτωση απώλειας ή βλάβης της συσκευής υπάρχει πραγματικός κίνδυνος να χαθούν τα δεδομένα του χρήστη. Θεωρητικά, ο χρήστης μπορεί να εξάγει τις φωτογραφίες του σε τυπικά μέσα αποθήκευσης. Στην πράξη όμως, αυτή η λύση έχει και τα δικά της προβλήματα. Δεν είναι πάντα απλή, δεν είναι τόσο ομαλή όσο το iCloud. Μπορεί να χαθεί η ευκολία αναζήτησης, τα albums, οι αναγνωρίσεις προσώπων, οι τοποθεσίες και άλλα metadata. Και για έναν απλό χρήστη, η μετάβαση από ένα αυτόματο cloud σύστημα σε μια χειροκίνητη τοπική αρχαιοθέτηση μπορεί να γίνει αρκετά δύσκολη. Έτσι η συνδρομή δεν παρουσιάζεται απλώς ως έξτρα υπηρεσία. Παρουσιάζεται ως ο πιο εύκολος τρόπος να μην χάσεις τα δεδομένα σου. Και αυτό δημιουργεί μια σχέση εξάρτησης όπου ο χρήστης συνεχίζει να πληρώνει όχι επειδή απαραίτητα χρειάζεται κάτι νέο, αλλά επειδή η έξοδος από το οικοσύστημα γίνεται όλο και πιο άβολη. Η Microsoft φυσικά δεν λείπει από την παρέα και μιλήσαμε σε προηγούμενο βίντεο με το πόσο επιθετική γίνεται με τις υπηρεσίες της. Για παράδειγμα, η ενεργοποίηση του OneDrive και η αυτόματη αποθήκευση των αρχείων του χρήστη χωρίς συγκατάθεση. Και φυσικά όλο αυτό πλασάρεται ως backup, ως ευκολία, ως μια δωρεάν υπηρεσία που υπάρχει για το καλό σου. Μόνο που η ιστορία του OneDrive δείχνει πολύ καθαρά πώς λειτουργεί αυτό το μοντέλο. Στην αρχή, η Microsoft έδωσε γενναιόδωρο χώρο, σε κάποιες περιπτώσεις μέχρι και απεριόριστο storage για συνδρομητές Office 365. Μετά το Unlimited έγινε 1 TB, μέχρι που τελικά κατέληξε στα 5 GB. Και όσοι είχαν ήδη αρχίσει να το χρησιμοποιούν σοβαρά για αρχεία, φωτογραφίες, έγγραφα και backup, φυσικά βρέθηκαν μπροστά στο αυτονόητο. Ή πληρώνεις 125 ευρώ το χρόνο, ή αρχίζεις να ψάχνεις πού βρίσκονται τα αρχεία σου, τι συγχρονίζεται, τι δεν συγχρονίζεται, τι πρέπει να κατεβάσεις και τι πρέπει να διαγράψεις και πώς θα ξεμπλέξεις από ένα σύστημα που μέχρι χθες παρουσιαζόταν ως απλή δωρεάν ευκολία.
Και αυτή ακριβώς είναι η στρατηγική που βλέπουμε ξανά και ξανά από πολλές εταιρείες. Σου προσφέρουν κάτι δωρεάν. Το κάνουν όσο γίνεται πιο εύκολο, όσο γίνεται πιο αόρατο, όσο γίνεται πιο αυτόματο. Μετά, όταν έχουν αποκτήσει τεράστια βάση χρηστών και ο κόσμος έχει ήδη χτίσει τη ροή εργασίας του πάνω στην υπηρεσία, αφαιρούν το αρχικό πλεονέκτημα και σου δείχνουν το ταμείο. Αν θες να συνεχίσεις να δουλεύεις χωρίς προβλήματα με τα αρχεία σου, πληρώνεις. Κανονική ομηρία δηλαδή. Απλώς, απολύτως νόμιμη. Γιατί τεχνικά ποτέ δεν σου υποσχέθηκαν ότι θα έχεις 1 τεραμπάιτ δωρεάν για πάντα. Σου το έδωσαν όσο χρειαζόταν για να σε βάλουν μέσα στο οικοσύστημα και μετά άλλαξαν τους όρους. Η Microsoft είναι επίσης πάλι στην επικαιρότητα με τη λήξη υποστήριξης του Microsoft Office 2019 για Mac και η Microsoft ετοιμάζεται να μας δείξει πόσο Perpetual είναι τελικά μια Perpetual άδεια. Από τις 13 Ιουλίου 2026 το Microsoft Office 2019 για Mac θα περνά σε κατάσταση περιορισμένης λειτουργίας. Οι εφαρμογές Word, Excel, PowerPoint, Outlook και OneNote θα μπορούν να ανοίγουν και να εκτυπώνουν αρχεία, αλλά δεν θα επιτρέπουν τη δημιουργία, την επεξεργασία ή την αποθήκευση εγγράφων. Και εδώ δεν μιλάμε για πειρατικό λογισμικό ούτε για κάποια συνδρομή που έληξε. Μιλάμε για χρήστες που αγόρασαν κανονικά perpetual άδεια του Office 2019 για Mac. Η Microsoft αποδίδει το πρόβλημα σε ένα πιστοποιητικό που απαιτείται για την επαλήθευση των αδειών. Το ακόμη πιο εξοργιστικό είναι ότι όταν έληξε υποστήριξη, η Microsoft διαβεβαίωνε τους χρήστες ότι οι εφαρμογές τους θα εξακολουθούσαν να λειτουργούν. Αργότερα τροποποίησε αθόρυβα τη σχετική σελίδα και πλέον αναφέρει μόνο ότι τα δεδομένα τους δεν θα χαθούν. Προσέξτε τη διαφορά. Άλλο να σταματήσει μια παλιά εφαρμογή να λαμβάνει updates, αλλά να μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις, και άλλο η εταιρεία να αφαιρεί τη δυνατότητα επεξεργασίας και αποθήκευσης αρχείων από ένα προϊόν που αγοράστηκε ως FAPAX άδεια. Τα έγγραφα δεν διαγράφονται, παραμένουν στον υπολογιστή και μπορούν να ανοίξουν σε νεότερη έκδοση του Office ή σε άλλη συμβατή εφαρμογή. Όμως το Office 2019 που πλήρωσε ο χρήστης μετατρέπεται ουσιαστικά σε viewer. Και ποιες επιλογές σου δίνει τώρα η Microsoft? Η πρώτη είναι να πληρώνεις 99 ευρώ κάθε χρόνο για το Microsoft 365 Personal. Η δεύτερη είναι να αγοράσεις ξανά Perpetual License το Office Home 2024. Κοστίζει 149 ευρώ για έναν μόνο υπολογιστή. Δεν περιλαμβάνει Outlook και δεν προσφέρει δικαίωμα αναβάθμισης. Όταν κυκλοφορήσει η επόμενη σημαντική έκδοση θα πρέπει να αγοραστεί ξανά στην πλήρη τιμή. Όποιος χρειάζεται και το Outlook για επαγγελματική χρήση θα πρέπει να επιλέξει το ακριβότερο Office Home and Business 2024 ή να καταφύγει στη συνδρομή. Και κάπως έτσι η λέξη Perpetual αποκτά ένα νέο ορισμό. Ισχύει για πάντα μέχρι η εταιρεία να αποφασίσει ότι δεν ισχύει. Μία από τις πιο άπλιστες εταιρείες αγοράς είναι η Maxon. Και αν δεν τη γνωρίζετε, είναι η εταιρεία που αναπτύσσει το πασίγνωστο Cinema 4D και πλέον έχει και τον Redshift Renderer, τη σουίτα της Red Giant αλλά και το ZBrush. Το Cinema 4D ήταν ανέκαθεν ένα πολύ ακριβό πρόγραμμα, με την τιμή του να φτάνει περίπου τα 3.000 ευρώ. Παρ' όλα αυτά, πολλοί επαγγελματίες το αγόραζαν επειδή αποτελούσε βασικό εργαλείο για τη δουλειά τους. Στη συνέχεια μπορούσαν να το αναβαθμίσουν κάθε 3 ή 4 χρόνια με σημαντική έκπτωση, πληρώνοντας συνήθως από 700 έως 1.500 ευρώ. Το 2019 η Maxon ανακοίνωσε τα συνδρομητικά μοντέλα που τα διέθετε παράλληλα με τις Perpetual άδειες. Αλλά το 2024 αφαίρεσε εξ ολοκλήρου το δικαίωμα να αγοράσει κάποιος Perpetual άδεια του Cinema 4D. Και εκεί που κάποιος έπρεπε να πληρώνει 1.500 ευρώ κάθε 3-4 χρόνια για να αναβαθμίσει το Cinema 4D, τώρα πρέπει να πληρώνει 860 ευρώ κάθε χρόνο για να έχει πρόσβαση στην εφαρμογή. Και αν σταματήσει να πληρώνει, πολύ απλά δεν θα έχει πρόσβαση στα project του, αφού τα αρχεία του Cinema 4D δεν είναι συμβατά με τίποτε άλλο στην αγορά. Και υπήρξε γενικά κατακραυγή με τις κινήσεις της Maxon, αλλά δεν είδωρ στο αυτί τους. Τίποτα όμως δεν συγκρίνεται με το τι έκανε η Maxon στο ZBrush. Το ZBrush είναι μια εφαρμογή για sculpting που είναι απίστευτα δυνατή. Δεν υπάρχει παιχνίδι ή ταινία τα τελευταία 20 χρόνια που δεν έχει κάτι που δημιουργήθηκε με ZBrush μέσα. Το ZBrush το είχε κάποτε η Pixologic και το αγόραζες 800 περίπου ευρώ. Και όλα τα updates ήταν δωρεάν. Όσοι το αγόρασαν στην πρώτη έκδοση το 1999 είχαν μέχρι το τέλος του 2021
δωρεάν updates. Και η κοινότητα του Zebras εκτιμούσε πολύ την Pixologic που δεν τους χρέωνε. Πέρα από τα δωρεάν updates, η εφαρμογή γινόταν κάθε χρόνο και καλύτερη, με νέα χαρακτηριστικά που οι χρήστες λάτρευαν. Τι έγινε στο τέλος του 2021? Η Maxon αγόρασε την Pixologic. Το πρώτο πράγμα που έκανε ήταν να το βάλει συνδρομητικό προς 43 ευρώ το μήνα. Αλλά υποτίθεται μπορούσες να κρατήσεις την perpetual έκδοση που είχες, μόνο που για να την κάνεις update, πλέον έπρεπε να πληρώσεις 720 ευρώ περίπου για μία έκδοση. Δηλαδή για να πας από το ZBrush 2022 στο 2023 κόστιζε όσο ολόκληρο το ZBrush από την Pixologic. Και φυσικά αυτό το έκανε επίτηδες για να σπρώξει τους χρήστες προς τις συνδρομές. Και το αποκορύφωμα, όσοι αγόραζαν το update των 720 ευρώ κατάλαβαν ότι δεν πρόκειται να πάρουν κανένα νέο feature μετά το update. Δηλαδή, αν η Maxon έβγαζε το 2023,1 2 μήνες μετά και είχε νέα χαρακτηριστικά, θα τα έπαιρναν μόνο αυτοί που είχαν συνδρομές. Ενώ όσοι είχαν perpetual licenses δεν θα έπαιρναν νέα χαρακτηριστικά παρά μόνο μικρά bug fixes. 720 ευρώ δηλαδή και δεν είχες καν τα feature updates εντός της χρονιάς. Πολύ ύπουλη κίνηση από τη Maxon. Και πού είστε ακόμη? Μετά από 2,5 χρόνια αύξησε την τιμή της συνδρομής του ZBrush από 43 ευρώ το μήνα στα 54 ευρώ το μήνα. Αύξηση περίπου 23%. Γιατί μπορεί? Γιατί ξέρει ότι πολλοί χρήστες ζουν από το ZBrush. Γιατί ξέρει ότι το Hollywood βασίζεται στο ZBrush. Και απλά μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Και κανείς δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Και αν κάποιος ήθελε το Cinema 4D και το ZBrush, θα έπρεπε να πληρώσει 1.250 ευρώ το χρόνο. Και η Maxon λέει, γιατί δεν παίρνεις το πλήρες πακέτο μας, το Maxon One, για 200 ευρουλάκια παραπάνω, 1.425 ευρώ δηλαδή, για να σε κάνουμε να χρησιμοποιήσεις και τη σουίτα της Red Giant και τον Redshift Renderer, ώστε να σε δεσμεύσουμε ακόμη περισσότερο έχοντας projects που χρησιμοποιούν αυτά τα εργαλεία και υποχρεώνοντας να μας πληρώνεις 1.500 ευρώ το χρόνο και ό,τι αυξήσεις μας καπνίσει να κάνουμε τα επόμενα χρόνια. Και ελπίζω να πιάνετε το νόημα του βίντεο. Αν κάποιος είναι 3D artist, θα πρέπει να πληρώνει 1.500 ευρώ στη Maxon, 930 ευρώ για να έχει τη σουίτα της Adobe. Για Photoshop να φτιάχνει textures, After Effects για compositing, Premiere για editing και άλλα 860 ευρώ για τις εφαρμογές της Substance. 3.110 ευρώ το χρόνο δηλαδή. Και κάποιος μπορεί να πει, αυτά είναι εργαλεία για δουλειά. Και κάποιος βγάζει χρήματα με αυτά. Τα 3.000 ευρώ δεν είναι τίποτα μπροστά σε άλλα έξοδα. Ξεχνάμε όμως ότι πολλοί κόσμος περνάει περιόδους που δεν έχει δουλειά. Μεγάλη ζημιά είχε γίνει κατά την περίοδο του COVID, όπως και η αγορά των VFX και motion graphics. Γενικά έχει χτυπηθεί με απολύσεις και πολλοί artists έχουν πλέον χάσει τη δουλειά τους. Κάποιος που βρίσκεται σε αυτή τη θέση, χωρίς εισόδημα, προσπαθεί να ανταπεξέλθει με το ενοίκιο, τους λογαριασμούς και φυσικά να ταΐσει την οικογένειά του. Δεν μπορεί να πληρώνει 3.000 ευρώ για να διατηρήσει τις συνδρομές. Και χωρίς τη συνδρομή δεν μπορεί να εκμεταλλευτεί και αυτό το χρόνο για να μάθει νέα πράγματα ή να φτιάξει το πορτφόλιό του, γιατί δεν έχει πρόσβαση. Και κάποτε αυτό δεν ήταν πρόβλημα, γιατί αν δεν είχες δουλειά, πολύ απλά δεν αναβάθμισες, αλλά μπορούσες να ανοίξεις τα project σου και να φτιάξεις το demo reel σου ή να αποκτήσεις καινούρια skills ώστε να έχεις μεγαλύτερες πιθανότητες να βρεις νέα δουλειά. Και αυτές οι εταιρείες φρόντισαν να μην μπορείς να το κάνεις αυτό. Γιατί αν δεν τις πληρώσεις, δεν έχεις πρόσβαση ούτε στις εφαρμογές τους, ούτε στα project σου. Σαμποτάρουν οι ίδιες τους χρήστες που χρησιμοποιούν τις εφαρμογές τους. Και καλό είναι να αναφέρουμε και τις εξαιρέσεις στον κανόνα. Η Django FX είναι μια εταιρεία που αναπτύσσει εφαρμογές για real-time simulation για φωτιές, νερό κλπ. Όπως το γνωστό Embergen. Διαθέτει τις εφαρμογές της με perpetual license, αλλά χρεώνει για updates μετά τον πρώτο χρόνο που είναι μια χαρά. Αν δεν πληρώσεις, απλά διατηρείς την τελευταία έκδοση πριν λήξει το συμβόλαιό σου για πάντα. Δεν σου κόβει την πρόσβαση και φυσικά ανοίγεις κανονικά τα project σου και όποτε θες αναβαθμίζεις. Όμως το πήγε ένα βήμα παρακάτω. Έχει ένα πρόγραμμα διαθέσιμο σε όποιον χάσει τη δουλειά του και του δίνει πρόσβαση στην πλήρη σουίτα εφαρμογών της για 6 μήνες. Εντελώς δωρεάν, χωρίς κανένα περιορισμό. Ακόμη και αν δεν είχες ποτέ καμία εφαρμογή αυτής της εταιρείας. Έτσι μπορούν όσοι θέλουν να υποφεληθούν από το πρόγραμμα και να μάθουν να χρησιμοποιούν τις εφαρμογές της ή να φτιάξουν τον demo reel τους. Πόσο όμορφο είναι αυτό. Αυτή είναι η εταιρεία που σκέφτεται τους χρήστες της.
Το Capture One είναι ίσως ένα από τα καλύτερα προγράμματα επεξεργασίας RAW στην αγορά. Ειδικά για επαγγελματίες φωτογράφους, studio photography και tethered shooting, αποτελεί εδώ και χρόνια βασικό εργαλείο. Και σε αντίθεση με την Adobe, η Capture One εξακολουθεί να προσφέρει Perpetual License. Θεωρητικά λοιπόν μπορείς ακόμη να αγοράσεις το πρόγραμμα μία φορά και να το χρησιμοποιείς για πάντα. Μόνο που η λέξη Perpetual χρειάζεται πλέον αρκετές υποσημειώσεις. Από το Φεβρουάριο του 2023 η άδεια που αγόρασες καλύπτει ουσιαστικά μόνο τη συγκεκριμένη έκδοση που είναι διαθέσιμη εκείνη τη στιγμή. Αν αγοράσεις για παράδειγμα την έκδοση 16,6, δικαίωσε τις ενημερώσεις 16,6 κάτι, οι οποίες περιλαμβάνουν bug fixes και ορισμένες βελτιώσεις. Μόλις όμως κυκλοφορήσει η επόμενη πληρωμένη έκδοση, όπως η 16,7, η άδειά σου μένει πίσω. Δεν παίρνεις τα νέα χαρακτηριστικά, δεν παίρνεις υποστήριξη για νέες κάμερες και φακούς και δεν έχεις εγγυημένη συμβατότητα με μελλοντικές εκδόσεις των Windows ή του macOS. Κάποτε, Capture One κυκλοφόρησε εκδόσεις σε ετήσια βάση. Πλέον όμως κυκλοφορεί μόλις είναι έτοιμες. Και αυτό σημαίνει ότι αν πληρώσεις μια perpetual έκδοση, τώρα, σε ένα μήνα, μπορεί να βγάλει αναβάθμιση με ένα νέο χαρακτηριστικό που δεν θα είναι διαθέσιμη για εσένα. Δηλαδή, perpetual license υπάρχει, απλώς έχει σχεδιαστεί έτσι ώστε να φαίνεται όλο και λιγότερο ελκυστική λύση σε σχέση με τη συνδρομή. Και εδώ αρχίζει να γίνεται πραγματικά ενδιαφέρον. Τι συμβαίνει αν σταματήσει να πληρώνει τη συνδρομή? Φυσικά απενεργοποιείται το license key και χάνει την πρόσβαση στο Capture One. Δεν μετατρέπεται σε κάποια περιορισμένη λειτουργία προβολής και δεν σου επιτρέπει απλώς να ανοίξεις τον κατάλογο σου και να εξάγεις τα παλιά projects. Το πρόγραμμα πάβει να λειτουργεί. Οι πρωτότυπες RAW φωτογραφίες παραμένουν φυσικά δικές σου, η επεξεργασία τους όμως δεν βρίσκεται μέσα στα RAW αρχεία. Αποθηκεύεται στον κατάλογο ή τα αρχεία ρυθμίσεων του Capture One. Μπορείς να μεταφέρεις μέσω XMP πληροφορίες όπως keywords, ratings και ορισμένα metadata, δεν μπορείς όμως να ανοίξεις το ίδιο RAW στο Lightroom, στο Photoshop, στο Darktable ή σε άλλο πρόγραμμα και να δεις τις χρωματικές διορθώσεις, τις μάσκες, τα layers και το grading που έκανες στο Capture One. Κάθε RAW converter έχει διαφορετικό processing engine, έτσι οι ρυθμίσεις του Capture One δεν αποτελούν κάποιο standard format που μπορεί να ανοιχτεί από διαφορετική εφαρμογή. Για να προστατευτείς πρέπει όσο η συνδρομή σου είναι ακόμη ενεργή να εξάγεις τις τελικές φωτογραφίες ως TIFF, PSD ή JPEG. Έτσι διατηρείς το επεξεργασμένο αποτέλεσμα, αλλά οι διορθώσεις έχουν πλέον ενσωματωθεί στα pixels. Δεν μπορείς να επιστρέψεις αργότερα και να αλλάξεις μια μάσκα, το white balance ή το exposure, σαν να έχεις ακόμη το RAW project. Επομένως, δεν χάνεις τις φωτογραφίες σου, χάνεις όμως πρακτικά την πρόσβαση στην επεξεργάσιμη μορφή ολόκληρης της δουλειάς που έκανες μέσα στην εφαρμογή. Και η εταιρεία έχει ήδη δείξει πόσο μακριά είναι διατεθειμένη να φτάσει. Το 2024 κατάργησε το δωρεάν Capture One Express και απενεργοποίησε όλα τα license keys. Ακόμη και σε παλιό υπολογιστή η εφαρμογή δεν μπορούσε πλέον να ενεργοποιηθεί. Η ίδια η εταιρεία πρότεινε στους χρήστες να χρησιμοποιήσουν την trial του Capture One Pro για να ανοίξουν προσωρινά τους καταλόγους τους και να εξάγουν τις φωτογραφίες. Την ίδια χρονιά προκάλεσε νέα αντίδραση στους επαγγελματίες χρήστες όταν καταργήθηκαν οι Perpetual Multi-User Licenses και σύμφωνα με δημοσιεύματα η αντίστοιχη ετήσια τιμή για ορισμένους πελάτες αυξήθηκε από 160 σε $550 ανά θέση. Μία αύξηση περίπου 340%. Νεότερα είχε ήδη σταματήσει τις φθηνότερες ειδικές εκδόσεις για Sony, Fujifilm και Nikon που κόστιζαν, αν θυμάμαι καλά, €50, αφήνοντας ως βασική επιλογή μόνο το ακριβότερο Capture One Pro. Η Capture One ανακοίνωσε νέα αύξηση τιμών 6% το 2026. Για έναν ιδιώτη στην Ελλάδα η ετήσια συνδρομή του Capture One Pro είναι πλέον περίπου τα €232, δηλαδή €20 το μήνα. Η Perpetual License εξακολουθεί να προσφέρεται, αλλά κοστίζει περίπου €370 μόνο για μία έκδοση. Και αυτά τα χρήματα δεν περιλαμβάνουν τις αναβαθμίσεις που θα κυκλοφορήσουν για ένα χρόνο, μόνο μικρά bug fixes. Αγοράζεις ουσιαστικά μόνο την έκδοση που είναι διαθέσιμη εκείνη τη στιγμή. Και αν θες να αναβαθμίσεις, τουλάχιστον σου δίνει έκπτωση 40%. Η εταιρεία άλλαξε την τιμολογιακή πολιτική της αρκετές φορές τα τελευταία χρόνια, ενώ πολλοί φωτογράφοι είχαν ήδη επενδύσει στο οικοσύστημά της. Διατηρούν καταλόγους με δεκάδες χιλιάδες επεξεργασμένες φωτογραφίες, των οποίων οι διορθώσεις δεν μπορούν να μεταφερθούν σε καμία άλλη εφαρμογή. Έτσι έχουν ουσιαστικά παγιδευτεί. Είτε συνεχίζουν να πληρώνουν τη συνδρομή,
είτε αγοράζουν perpetual license χωρίς να λαμβάνουν νέα χαρακτηριστικά και πληρώνοντας ξανά για τις αναβαθμίσεις. Και αυτό ακριβώς είναι το πρόβλημα. Κάθε εταιρεία μπορεί να κάνει ό,τι θέλει με τις εφαρμογές της. Μπορεί να επιβάλλει μεγάλες αυξήσεις, να καταργήσει τις perpetual άδειες ή να σταματήσει να παρέχει ενημερώσεις χωρίς επιπλέον πληρωμή. Όλα αυτά μπορούν να αλλάξουν από τη μια στιγμή στην άλλη και οι χρήστες δεν μπορούν να κάνουν σχεδόν τίποτα. Γιατί αν σταματήσουν να πληρώνουν, δεν μπορούν πλέον να ανοίξουν, να τροποποιήσουν ή να εξάγουν τα επεξεργασμένα αρχεία τους. Και έτσι κινδυνεύουν να χάσουν πρόσβαση σε δουλειά πολλών ετών. Όχι επειδή χάθηκαν τα αρχεία τους, αλλά επειδή σταμάτησαν να πληρώνουν την εταιρεία που ελέγχει το λογισμικό με το οποίο δημιουργήθηκαν. Η Autodesk είναι ίσως το καθαρότερο παράδειγμα επαγγελματικής ομηρίας. Από το 2016 σταμάτησε σταδιακά να πουλά νέες perpetual άδειες για εφαρμογές όπως AutoCAD, το 3D Studio Max, το Maya και το Revit. Οι παλιές άδειες εξακολουθούν να λειτουργούν, αλλά όποιος αγοράζει σήμερα μπαίνει υποχρεωτικά σε συνδρομή. Για τους 3D artists αυτό σημαίνει ότι εργαλεία όπως το Maya και το 3D Studio Max κοστίζουν σήμερα περίπου 2.100 ευρώ το χρόνο το καθένα. Υπάρχουν φθηνότερες εκδόσεις indie για όσους πληρούν συγκεκριμένα εισοδηματικά και επαγγελματικά κριτήρια, αλλά παραμένουν συνδρομές. Και ένας επαγγελματίας 3D artist δεν αλλάζει πρόγραμμα σαν να αλλάζει media player. Έχει χρόνια δουλειάς αποθηκευμένα σε scenes, rigs, materials, simulations που δεν μπορεί εύκολα να μεταφέρει σε άλλες εφαρμογές. Έχει αγοράσει plugins, έχει εκπαιδευτεί σε συγκεκριμένο workflow και πιθανότατα συνεργάζεται με studios που χρησιμοποιούν τα ίδια εργαλεία. Η πραγματική τιμή, αν σταματήσει να πληρώνει, δεν είναι μόνο η αγορά ενός άλλου προγράμματος. Είναι ο χρόνος, η εκπαίδευση και ο κίνδυνος να μην ανοίγουν σωστά παλαιότερα projects. Στους αρχιτέκτονες και στους μηχανικούς η κατάσταση είναι ακόμη χειρότερη. Το AutoCAD κοστίζει περίπου 2.200 ευρώ το χρόνο, ενώ το Revit περίπου 3.100 ευρώ το χρόνο. Η συλλογή Architecture, Engineering και Construction περιλαμβάνει μεταξύ άλλων Revit, AutoCAD και Civil 3D, κοστίζει περίπου 3.800 ευρώ ετησίως. Εδώ δεν μιλάμε απλώς για έναν designer που πρέπει να μάθει διαφορετικά κουμπιά. Μιλάμε για ολόκληρα γραφεία που έχουν βιβλιοθήκες, BIM models, σχέδια, scripts, templates, συνεργάτες και πελάτες που βασίζονται στα formats και στα συστήματα της Autodesk. Αν ένα αρχιτεκτονικό γραφείο σταματήσει να πληρώνει, δεν μπορεί απλώς να μεταφέρει δεκαετίες έργων σε μια άλλη εφαρμογή μέσα σε ένα Σαββατοκύριακο. Και εδώ έχουμε το Fusion 360. Ένα εξαιρετικό παράδειγμα του πώς χτίζεις πρώτα μια τεράστια βάση χρηστών με μια δωρεάν εφαρμογή και αλλάζεις τους όρους όταν αυτή έχει γίνει απαραίτητη. Το Fusion 360 προσφέρθηκε δωρεάν για προσωπική και μη εμπορική χρήση και έγινε ιδιαίτερα δημοφιλές σε makers, hobbyists και στην κοινότητα του 3D printing. Μέχρι το 2020 η ίδια η Autodesk μιλούσε για περίπου 645.000 ενεργούς χρήστες το μήνα. Χιλιάδες άνθρωποι άρχισαν να αποθηκεύουν σχέδια, εξαρτήματα και ολόκληρες βιβλιοθήκες, projects στο cloud της Autodesk. Όμως, όταν δημιουργήθηκε η εξάρτηση, άρχισαν οι περιορισμοί. Η δωρεάν έκδοση εξακολουθεί να υπάρχει, αλλά επιτρέπει μόνο 10 ενεργά και επεξεργάσιμα documents κάθε φορά. Τα υπόλοιπα παραμένουν αποθηκευμένα, αλλά πρέπει να μετατρέπονται σε inactive, δηλαδή ουσιαστικά σε read-only, ώστε ο χρήστης να ελευθερώσει μία από τις 10 θέσεις. Παράλληλα, προηγμένες λειτουργίες CAM, όπως 4 και 5 αξώνων κατεργασία, automatic tool changes και rapid moves, περιορίστηκαν στην συνδρομητική έκδοση. Η Autodesk είχε ανακοινώσει ακόμη και την αφαίρεση του step export από την δωρεάν άδεια. Κάτι που θα δυσκόλευε σημαντικά τη μεταφορά των μοντέλων σε άλλες εφαρμογές. Μετά την έντονη αντίδραση της κοινότητας, έκανε πίσω και διατήρησε το step export. Αυτό είναι σημαντικό. Η Autodesk δεν έκλεισε τελείως τη δωρεάν έκδοση και δεν διέγραψε τις βιβλιοθήκες των χρηστών. Έκανε κάτι πολύ πιο προσεκτικό. Άφησε τη δωρεάν πόρτα ανοιχτή, αλλά άρχισε να στενεύει το πέρασμα. Και αν οι περιορισμοί δεν σου αρκούν, η πλήρης έκδοση του Fusion κοστίζει σήμερα περίπου 714 ευρώ το χρόνο. Ο χρήστης δεν μπορεί να παραμείνει ούτε επαόριστον σε μια παλιά έκδοση. Το Fusion είναι cloud connected εφαρμογή, συνεχών ενημερώσεων, χωρίς να μπορείς να κάνεις εγκατάσταση παλαιότερη έκδοση. Όταν μια έκδοση πάβει να υποστηρίζεται, ο χρήστης πρέπει να αναβαθμίσει. Διαφορετικά η εφαρμογή μπορεί τελικά να μην ανοίγει. Και φυσικά οι συνδρομές δεν μένουν σταθερές. Η Autodesk ανακοίνωσε αύξηση περίπου 5% το 2024 και νέα αύξηση περίπου 3,3% το 2025 στις συνδρομές της. Μπορεί κάθε μεμονωμένη αύξηση να φαίνεται μικρή,
αλλά όταν ο πελάτης δεν έχει πλέον τη δυνατότητα να αγοράσει μια έκδοση και να την χρησιμοποιεί για χρόνια, η εταιρεία αποκτά τον απόλυτο έλεγχο και οι χρήστες της δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Και αυτή είναι η πραγματική δύναμη του συνδρομητικού μοντέλου. Η Autodesk δεν σου πουλά πλέον ένα εργαλείο. Σου νοικιάζει τη δυνατότητα να συνεχίσεις να εξασκείς την επαγγελματική σου δραστηριότητα. Μπορεί να αυξήσει τις τιμές, να μεταφέρει λειτουργίες σε ακριβότερα πακέτα, να αλλάξει τους περιορισμούς της δωρεάν έκδοσης και να σε υποχρεώσει να εγκαταστήσεις την επόμενη αναβάθμιση. Και εσύ μπορείς φυσικά να αρνηθείς, αρκεί να είσαι διατεθειμένος να εγκαταλείψεις μαζί και τα αρχεία, τις βιβλιοθήκες, τα workflows και τα χρόνια δουλειά που έχτισες μέσα στο οικοσύστημά της. Και αν θέλουμε ένα παράδειγμα εταιρείας που δοκίμασε να επιβάλλει συνδρομή και αναγκάστηκε να υποχωρήσει σχεδόν αμέσως, υπάρχει η πολύ αγαπημένη μας Waves. Η Waves κατασκευάζει μερικά από τα πιο γνωστά audio plugins στον κόσμο, compressors, equalizers, reverbs και εργαλεία mastering που χρησιμοποιούνται εδώ και δεκαετίες σε μουσικές παραγωγές, ταινίες, τηλεοπτικές εκπομπές και επαγγελματικά studios. Το Μάρτιο του 2023 η εταιρεία ανακοίνωσε ξαφνικά ότι σταματά την πώληση του perpetual αδειών και καταργεί τη δυνατότητα αναβάθμισης των υπάρχοντων plugins μέσω του Waves Update Plan. Από εκείνη τη στιγμή, ο μόνος τρόπος για να αποκτήσει κάποιος καινούρια plugins ή ενημερωμένες εκδόσεις θα ήταν η συνδρομή Waves Creative Access. Τεχνικά τα plugins που είχαν ήδη αγοράσει οι χρήστες δεν απενεργοποιούνταν αμέσως. Θα συνέχισαν να λειτουργούν στην έκδοση που ήδη είχαν. Μόνο που αυτό δεν έλυνε το πραγματικό πρόβλημα. Ένας μουσικός παραγωγός ή ένας ηχολήπτης μπορεί να έχει projects δεκαετιών που βασίζονται σε συγκεκριμένα Waves plugins. Κάθε project αποθηκεύει όχι μόνο το όνομα του plugin, αλλά και τις ακριβείς ρυθμίσεις του, το compression, το equalization ή το reverb. Αν μια παλιά έκδοση σταματούσε να είναι συμβατή με ένα νεότερο λειτουργικό σύστημα, ένα καινούριο υπολογιστή ή μια νέα έκδοση του DAW, ο χρήστης δεν θα μπορούσε πλέον να αγοράσει την απαραίτητη αναβάθμιση για το plugin που ήδη είχε πληρώσει. Η μόνη λύση θα ήταν η συνδρομή. Άρα τα projects δεν θα κλείδωναν την ημέρα της ανακοίνωσης. Θα μετατρέπονταν όμως σε ορολογιακή βόμβα συμβατότητας. Όσο ο χρήστης κρατούσε παλιό υπολογιστή, παλιό λειτουργικό και παλιό DAW, πιθανότατα θα λειτουργούσαν. Μόλις όμως αναγκαζόταν να αναβαθμίσει το σύστημά του, θα μπορούσε να βρεθεί μπροστά σε ένα πολύ απλό δίλημμα. Ή πληρώνεις τη Waves κάθε μήνα, ή ανοίγεις το project χωρίς τα εργαλεία που δημιούργησαν τον ήχο του. Και όταν ένα plugin λείπει ή δεν έχει έγκυρη άδεια, το project μπορεί να ανοίξει, αλλά η μίξη δεν αναπαράγεται όπως δημιουργήθηκε. Οι ρυθμίσεις μπορεί να παραμένουν αποθηκευμένες μέσα στο project, όμως χωρίς το plugin δεν υπάρχει σωστό αποτέλεσμα. Η αντίδραση ήταν άμεση, οι μουσικοί producers, ηχολήπτες και ιδιοκτήτες studios εξαγριώθηκαν, forums, μέσα κοινωνικής δικτύωσης και ιστοσελίδες μουσικής τεχνολογίας γέμισαν με καταγγελίες από ανθρώπους που είχαν ξοδέψει εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ σε άδειες και ξαφνικά πληροφορούνταν ότι η μελλοντική υποστήριξή τους θα περνούσε υποχρεωτικά από μία συνδρομή. Η διεθνής κατακραυγή ήταν τόσο έντονη ώστε η Waves άντεξε μόλις λίγες ημέρες. Στις 29 Μαρτίου του 2023 η εταιρεία ζήτησε δημόσια συγγνώμη, παραδέχτηκε ότι η αλλαγή ήταν ξαφνική και αναστάτωσε τους πελάτες της και ανακοίνωσε ότι οι perpetual άδειες και οι πληρωμένες αναβαθμίσεις θα επέστρεφαν παράλληλα με τις συνδρομές. Μέχρι τις αρχές Απριλίου τα plugins ήταν ξανά διαθέσιμα για μόνιμη αγορά. Σήμερα η Waves διαθέτει και τα δύο μοντέλα. Ο χρήστης μπορεί είτε να αγοράσει perpetual άδεια μία συγκεκριμένη έκδοση, είτε να πληρώνει συνδρομή. Οι perpetual άδειες παραμένουν δικές του ακόμη και όταν λήξει το Wave Updates Plan. Αλλά για νεότερες εκδόσεις, συμβατότητα και ορισμένα πρόσθετα προνόμια πρέπει να πληρώσει ξανά για ανανέωση. Η περίπτωση της Waves απέδειξε κάτι πολύ σημαντικό. Οι εταιρείες μπορούν να αλλάξουν τους όρους από τη μία μέρα στην άλλη. Αλλά όταν οι χρήστες αντιδρούν μαζικά, ακυρώνουν συνδρομές, σταματούν τις αγορές και προκαλούν πραγματικό κόστος στη φήμη μιας εταιρείας, η απόσταση δεν είναι πάντα μία ανατρέψιμη. Η Waves προσπάθησε να μετατρέψει τα plugins που οι πελάτες αγόραζαν επί δεκαετίες σε μια υπηρεσία που θα έπρεπε να νοικιάζουν για πάντα. Και αυτή τη φορά οι χρήστες δεν το δέχτηκαν. Προσωπικά, από το 2023 έχω σταματήσει τελείως να αγοράζω plugins της Waves. Άλλωστε η εταιρεία έχει ήδη προκαλέσει αρκετή δυσαρέσκεια με το Waves Update Plan, την ουσιαστική απουσία μιας πρακτικής δυνατότητας μεταπώλησης των plugins και τον περιορισμό της άδειας σε ένα μόνο μηχάνημα. Αν ήθελες να χρησιμοποιήσεις το ίδιο plugin στο desktop και στο laptop σου, χρειαζόσουν δεύτερη άδεια ή ενεργό Update Plan, το οποίο παρήχε προσωρινά δεύτερη άδεια.
Όλα αυτά ήταν ήδη αρκετά αρνητικά. Η απόπειρα όμως να μετατρέψουν τα Waves plugins αποκλειστικά σε συνδρομητική υπηρεσία ήταν για εμένα το αποκορύφωμα. Ναι, η Waves τελικά υποχώρησε. Όχι επειδή άλλαξε ξαφνικά φιλοσοφία, αλλά επειδή συνάντησε τεράστια αντίδραση και κατάλαβε ότι η απόφαση θα της κόστιζε περισσότερα από ό,τι θα της απέφερε. Γι' αυτό προσωπικά δεν πρόκειται να αγοράσω ξανά Waves plugin, ειδικά σήμερα που υπάρχουν αμέτρητες αξιόλογες εναλλακτικές από εταιρείες με πιο λογικές άδειες και μεγαλύτερο σεβασμό στον πελάτη. Οι εταιρείες καταλαβαίνουν κυρίως τη γλώσσα του χρήματος. Επομένως, όταν διαφωνούμε με τέτοιες πρακτικές, το ισχυρότερο μήνυμα που μπορούμε να στείλουμε είναι να σταματήσουμε να τις χρησιμοποιούμε. Αυτά για το σημερινό βίντεο. Ως την επόμενη φορά. Χαιρετώ.